Σιγκλέρ, δίπλαρος. Αδύνατη πλευρά, Σιγκλέρ σε σου τριών πόντων, είναι εύστοχος, 0-3. Και ο Ήφεσος τώρα με τον Μπρέιζερτον που θέλει να απαντήσει και θα τα καταφέρει. 3-3. Μπρέιζερτον δημιουργεί για ελεύθερο σου τριών πόντων που δεν θα βρει στόχο. Αστόχησε ο Γκότσερ, αλλά υπήρξε επιθετικό rebound. Ο ίδιος παίκτης θα πάρει την πάσα του Σον Εβανς για την επίθεση των γηπεδούχων. Μπρέιζερτον, πάσα πίσω την πλάτη. Εβανς από κοντά δεν θα σημαδέψει σωστά. Ευνηδιασμός του Πανιωνίου και καλάθι. Ναι, η μπάλα μέχρι στιγμής στον Νίκος Σαμαράς και άμυνα ζώνης του Πανιωνίου. Μπρέιζερτον, ωραία πάσα στην baseline και φοβερό κάρφωμα από τον Ντουέιν Βίγκινς. Κοιτάξτε, με πάσα στον επερχόμενο από την baseline, Ντουέιν Βίγκινς του Μπρέιζερτον, με όλα τα παιδάκια να έχουν φορέσει ομοιόμορφα μπλουζάκια που μοίρασε η διοίκηση που υπέστη νωρίτερα. Να μια ωραία επίθεση τώρα. Ο Μπέρι επανέφερε. Ο Μπράουν παίζει pick and roll και πασάρει στον Χάρις που δοκιμάζει για τρεις. Σας είπαμε, περιφερειακό μπάσκετ από τον Πανιόνιο με επιτυχία. Σταμάτης κάνει για λίγο το κοντρόλ. Σταμάτης επιμένει. Φρεϊμάνης αδύνατη πλευρά. Σμιθ για τρεις. Ωραία επίδευτη θέση του και 24-20. Τζέρι Σμιθ στο πρώτο του καλάθι στο μάτς. Και η άμεση απάντηση από τον Μπράντον Μπράουν. Ιστορικό σωματείο, τον Πανιόνιο. E.J. Sinclair, ωραία κίνηση και καλάθι πανέμορφο, εκτός ισορροπίας. Ο Σμιθ θα γίνει παραλήψη της μπάλας. Φρεϊμάνης από τη γωνία, είναι εύστοχος. Φρεϊμάνης, το σουτ τριών πόντων του Φρεϊμάνης, δίπλαρος για τον Πανιόνιο. Μπράουν από πολύ μακριά απαντάει με σουτ τριών πόντων ο Μπράντον Μπράουν, ο πιο αξιόπιστος. Άκυρο πίδημα που λέγαμε παλιά. Μπρέιζερτον από την κορφή της ρακέτας τώρα θα βρει στόχο και πρόλαβε την έξοδο του Τέιλορ. Έξω η δεύτερη, το rebound του Χάρις. Τελευταία δευτερόλεπτα, δίπλαρος βλέπει το ρολόι, λογικά αυτός θα εκτελέσει. Πράγματι από πολύ μακριά, για τρεις, φοβερό buzzer beater. Νίκος δίπλαρος για το 41-38. Ένα καταπληκτικό καλάθι. Πρώτο ημίχρονο με μεγάλο σκορ και για τις δύο ομάδες. Βλέπετε το ρολόι κάτω, ο δίπλαρος με ένα βηματάκι στο πλάι, αλλά σπανούλι, επιτρέψτε μου να πω. Πέρασε ωραία την άμυνα, σκόραρε, πήρε και το φάουλ, φαίνεται να έχει χτυπήσει και στο πρόσωπο. Σιγκλέρ κλείνεται, δίπλαρος, ξεκινάει διείσδυση, πάσα στην αδύνατη πλευρά, καλή κυκλοφορία, Χάρις για τρεις, κόπηκε από τον Wiggins. Μπράουν όμως για το ανάποδο lay-up του E.J. Σιγκλέρ και καλάθι και την υλοποίηση αυτών που ζητάει ο Chris Ουγκάς. Νέο τρίποντα από τους γηπεδούχους, άστοχο τώρα, αλλά εύκολο επιθετικό rebound του Evans. Ξαναπασάρει στον Γκότσερ, αφύλακτος ο Γκότσερ για τρεις, τώρα δεν θα αστοχίσει. 5,5 λεπτά για την τρίτη περίοδο. Δίπλαρος, πολύ ωραία, μέχρι το lay-up. 51-44. Πάντα σε άμυνα ζώνης ο Πανιόνιος. Μπρέιζερτον υψώνει για τον Evans και αυτός θα καρφώσει. Μπρέιζερτον εναντίον όλων, κόβεται από το δίπλαρο, επιμένει ο ίδιος. Ο Γκότσερ τη μαζεύει μακριά και εκτελεί για τρεις και είναι εύστοχος σε λήξη χρόνου. Το ίδιο φωνάζει και ο Σωτήρης Μανολόπουλος από τον πάγκο. Ο ύφεστος έχει διαφορά 11 πόντων και ο Φρεϊμάνης καρφώνει εντυπωσιακά με το ένα χέρι για να τη στείλει στους 13. Σταμάτης. Φρεϊμάνης. Πάσα στον ψηλό. Χαριτόπουλος εύκολα. 65-48.
Φρεϊμάνης αμέσως για τρεις. Είναι ξανά εύστοχος ο Λετωνός. Ο Φρεϊμάνης με τον Χουγκάζ. Σταμάτης περνάει την άμυνα και σκοράρει. Ωραία προσπάθεια. Και 73-52. Μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο του αγώνα. Ο ύφεστος κρατάει μια πολύ μεγάλη διαφορά. Σίγκλερ για 3, 73-55. Σε 22 λεπτά συμμετοχής με 19 πόντους και πολύ καλά ποσοστά. 19 πόντους και 6 rebounds. Τζέρι Σμιθ για 3. Μπέρι η απάντηση 81-63. Μανολόπουλος κάτω από το καλάθι, θα νικήσει τον Φουγκάζ, σκοράρει, παίρνει και το φάουλ. Θα περάσει το κέντρο. Μην κάνεις επίθεση, λέει στο δίπαρο ο Κρις Φουγκάζ, που ανταλλάσσει κυραυσία με τον Σωτήρη Μανολόπουλο. Και εδώ είναι το τέλος του αγώνα, με τη μεγάλη νίκη, καθαρή και δίκαιη του ηφαίστου του Πανιωνίου, 86-64. Η κάρτα με τα συνολικά στατιστικά. 17-25 βολές για τους γηπεδούχους, 11-15 βολές για τον Πανιόνιο, 15-31 δίποντα για τον